Σήμερα πάμε για τσάρεμα για μπαρμπούνια. Εγώ είμαι τούμπανο μου κομμένος. Πάμε για τσάρεμα. Έχουμε και την κορδία εδώ μέσα που μιλάει. Γιατί πάμε Σάκη? Τα μπαρμπούνια. Αλλά μην πείτε πού, γιατί πάμε σε μπαρμπουνότοπο. Κάνε αυτή την εποχή κομμάτια, θα κάνει 12, 10, 15 κομμάτια μαζί. Μπορείς να πάρεις μέχρι 5 κομμάτια το κομμάτι και πας εδώ πέρα μετά. Αυτό δεν είναι το τσάρμα του μπαρμπούνια. Κάνε καλά λόγια. Σόχο, μπαρμπούνια. Πολλά. Χαμός. Πολλά. Δεν θα θυμάται καν την μίξη λίγο. Το ψάρεμα του μπαρμπουνιού. Σόχο, να σε καλά φίλε. Ήσαμε 5 μπαρμπούνια πήραμε. Ο άνθρωπος 2 χώρες κάνει πάντα. Και 5 σουβλάκια. Αλλά εδώ είμαστε αρχοντιά. Θα παντρευτεί τα λιδία για τα γερέματα. Τώρα θέλεις μια γυναίκα. Σωμάκι, έχω ψημένο. Τώρα θέλεις μια γυναίκα για συντροφιά. Εδώ. Γεια σου Σόχο. Γεια σου. Γεια σου Τζόρτζ. Στα ξένα. Στην Αίγυπτο ίσως. Ξέρω. Θα παντρευτεί ο Μάικος. Ξέρεις. Θα σου φέρει κανένα ντονέρο να κάθεται το ντονάκι. Φίλοι φορουμίκης. Άντε, κάντε ένα ντονάκι να... Έτσι παρέα, του πήγε το σκύλο. Αντρέα.